ένα πράσο κάποτε σε ένα μανάβικο είχε την κακή συνήθεια να παίρνει τα παιχνίδια των άλλων φρούτων και λαχανικών, χωρίς να ρωτήσει. «Απλά το δανείζομαι», έλεγε και ξανάλεγε, αλλά ποτέ δεν τα επέστρεφε, παρά μόνο τα ξεχνούσε και τα παρατούσε σε διάφορες μεριές μέσα στο μανάβικο, πιστεύοντας πως κανένας δεν πολύ νοιάζεται. Το κακό παράγινε όταν μια μέρα που τα άλλα φρούτα και λαχανικά είχαν βγει στον κήπο να πάρουν αέρα. Το πράσο άπλωσε να πάρει ένα πάνινο σκυλάκι που βρίσκονταν τοποθετημένο μέσα σε ένα τελάρο. «Δεν θα λείψει σε κανέναν», σκέφτηκε και το βούτυξε χωρίς πολύ σκέψη. Το βράδυ όμως που τα άλλα φρούτα και λαχανικά γύρισαν στο μανάβικο, ο Ανανάς έβαλε τα κλάματα και σταματημό δεν είχε. «Γιατί κλαις, καλέ μου Ανανά?» τον ρώτησε η ντομάτα. «Κάποιος πήρε το πάνινο σκυλάκι μου», είπε αυτός σφίγγοντας το μαξιλάρι. Έπειτα τα άλλα φρούτα και λαχανικά έσπευσαν να τον καθησυχάσουν και του υποσχέθηκαν πως θα έψαχναν την επόμενη μέρα για να βρουν το παιχνίδι του. Αυτός για λίγο ηρέμησε, όμως μόλις έσβησαν τα φώτα πάλι άρχισε να κλαίει. «Χωρίς το σκυλάκι μου να με φυλάει δεν κοιμάμαι τα βράδια», τους είπε αυτός και συνέχισε να κλαίει δυνατά. Μαζί του έβαλε τα κλάματα και το ευαισθητούλι κορόμιλο για συμπαράσταση. «Δεν θα κοιμηθούμε ποτέ αν δεν βρεθεί το σκυλάκι», παραδέχθηκαν τα άλλα φρούτα και λαχανικά, και αφού άναψαν όλα τα φώτα άρχισαν να ψάχνουν το μανάβικο. Μάταια όμως, αφού το πράσο είχε κρύψει το πάνινο σκυλάκι κάτω από το δικό του μαξιλάρι. Έπειτα, και αφού έκαναν το μανάβικο φύλλο και φτερό, βγήκαν έξω στον κήπο και άρχισαν να ψάχνουν και εκεί, με κάθε λεπτομέρεια. Με τα πολλά, το πράσο κουράστηκε από την αϊπνία και κατάλαβε πως θα ήταν καλύτερα αν επέστρεφε το παιχνίδι. Σκέφτηκε λοιπόν, για να μην κατηγορηθεί ότι το έκλεψε, να το αφήσει κάτω από το δέντρο, έξω στην αυλή. Δεν πρόλαβε να κάνει 2 βήματα και πάνω του έπεσαν οι φακοί από τα άλλα φρούτα και λαχανικά, τα οποία εκείνη τη στιγμή επέστρεφαν από τον κήπο. «Εγώ έβγαλα το σκύλο βόλτα», είπε όπως για να δικαιολογηθεί, όμως κατάλαβε ότι δεν έπεισε κανέναν. Έπειτα, και αφού έγινε κατακόκκινο από ντροπή, παραδέχτηκε πως είχε πάρει το σκυλάκι το απόγευμα χωρίς να ρωτήσει. Ζήτησε συγγνώμη από τον Ανανά, καθώς και από τα άλλα φρούτα και λαχανικά για τον χαμό που είχε προκαλέσει. Από εκείνη τη μέρα υποσχέθηκε πως δεν θα ξανά παίρνε παιχνίδι από άλλο φρούτο ή λαχανικό χωρίς να ρωτήσει.